Ξέρω ότι θα ακουστεί παράξενο, αλλά μία μέρα όλος μου ο κόσμος άλλαξε. Κάρτες άρχισαν να πέφτουν από τον ουρανό. Έπεφταν βροχή. Στην αρχή δεν ξέραμε από πού έρχονταν, ούτε ποιος τις έστειλε. Ξέραμε μόνο ότι δεν ήταν απλές κάρτες παιχνιδιού. Και αυτό συνέβαινε σε όλο τον κόσμο. Στο βορρά, στο νότο, προσγειώνονταν παντού. Μαζί με τους καινούριους φίλους μου από όλο τον κόσμο, σκεφτήκαμε ένα καινούριο παιχνίδι που το ονομάσαμε Bakugan. Τότε αποκαλύφθηκε η δύναμη των καρτών. Η κάθε μία είχε το δικό της μαχόμενο τέρας, το οποίο ζωντάνευε όταν την έριχνες κάτω. Οι μάχες ήταν έντονες, και αν επέλεγες λάθος κάρτα, την έχανες, όπως και το τέρας που περιείχε. Και αυτά είναι μόνο τα μισά. Μία άλλη ακόμα μεγαλύτερη μάχη γινόταν σε ένα παράλληλο σύμπαν που λεγόταν Vestroy. Με λένε Dan. Και μαζί με τους φίλους μου, τη Ρούνο, το Μαρούτσο, την Τζούλη, τον εκρηκτικό Σον και την Άλις, είμαστε οι μαχητές του Bakugan! Τώρα τι θα συμβεί, δεν πρέπει να χάσεις στιγμή. Είσαι μόνος σου, με ένα μόνο σκοπό. Έχεις τη δύναμη να πολεμήσεις για το σωστό, μόνο μέσα σου. Κράτα γερά πριν χαθεί, γιατί εσύ είσαι Bakugan. Bakugan, η μάχη αρχίζει! Μαμά, ήρθα! Ντάνιελ, το φαγητό σου είναι στο ψυγείο, μην ξεχάσεις να πληθείς. Ευχαριστώ, μαμά! Έρχομαι σε ένα λεπτό! Για να δούμε. Θα πάρω αυτή. Α, ναι, και αυτή σίγουρα. Έτοιμος. Ντάνιελ, το φαγητό είναι έτοιμο, θα κρυώσει. Τότε γιατί δεν το έβαλες στο ψυγείο? Άσε τις εξυπνάδες, νεαρέ μου. Συγγνώμη. Πού νομίζεις ότι πηγαίνεις? Τα λέμε αργότερα. Συγγνώμη που άργησα. Και εγώ νόμιζα ότι φοβήθηκες. Δεν νομίζω, Ακύρα. Ποιον έφερες μαζί σου? Ελπίζω να σε βοηθήσει, γιατί θα το χρειαστείς. Δεν θα παλέψεις μαζί μου, Νταν. Δεν νομίζω ότι είναι πολύ δίκαιο. Ο μικρός μου αδερφός από εδώ λέει ότι είσαι πολύ καλός. Για να δούμε πόσο καλός είσαι στην πραγματικότητα. Εγώ είμαι πολύ καλός. Εσύ, τι παίζει με σένα? Με λένε Σούτζι και είμαι ο αρχηγός του διαστήματος Σαπτέρα. Πλάκα μου κάνεις. Δεν έχω ξανακούσει για το Σαπτέρα. Τέλεια. Πώς θα παλέψω με ένα τέρας που δεν ξέρω καν αν υπάρχει? Μην καθυστερείς άλλο. Εντάξει, ας το κάνουμε. Αλλά πρέπει να σε προειδοποιήσω, δεν έχω χάσει ποτέ. Αγάπη μου, γύρισα! Δεν σε περίμενα τόσο γρήγορα. Να, ήρθα για να τσιμπήσω κάτι. Α, πουτίνγκα! Είσαι έτοιμος? Πάμε! Bakugan! Πεδίο ανοιχτό! Κάρτα πύλης! Έτοιμη! Είσαι έτοιμος? Γιατί αρχίζω! Bakugan, σήκω! Απέσιο! Γεια σου, Νταν. Αντίπαλος Σαπτέρα Μάντρης. Επίπεδο δύναμης 270G. Δεν υπάρχουν άλλες πληροφορίες. Τέλεια! Λοιπόν, τέρας σημαίνει γη και η δύναμή του είναι 270. Έτσι ξέρω τουλάχιστον με τι τέρας έχω να κάνω. Το ερώτημα είναι με τι να το αντιμετωπίσω.
Το μικρό σου έντομο θα πεθάνει. Bakugan, σήκω! Επίπεδο δύναμης 320G. Bakugan, μάχη! Ωραία! Καταπίλης, άνοιξε τώρα! Επίπεδο δύναμης αυξήθηκε στα 420G. Αυτό δεν είναι καλό. Τι πάτησε! Πρώτη μάχη τερματίστηκε. Το Σαπτέρα Μάντρις νικητής. Τι εύκολο που ήταν! Έπεσες γρηγορότερα και από κάρτες στον αέρα! Ώρα να τελειώσω αυτό που ξεκίνησα. Bakugan, σήκω! Νομίζεις ότι είσαι πολύ καλός, Για ξανασκέψου το Σούτσι, γιατί θα χάσεις. Bakugan, μάχη! Bakugan, σήκω! Καταπίλης, ανοιχτή! Όλα στη θέση τους. Όχι για πολύ! Καταπίλης, έτοιμη! Αρχίζει ο τρίτος γύρος. Bakugan, σήκω! Κάρτα πρόσβαση σε ενεργοποίηση! Λάμψη του Σάουρους! Όχι! Δεν μπορεί να συμβαίνει αυτό! Δεν μ' αρέσει που στο λέω, αλλά μάλλον το Σαπτέρα Μάντρι σου την πάτησε. Κι αν υπολογίζω σωστά, άλλη μία μάχη θα σε βγάλει από τη μέση για τα καλά. Θα το δούμε αυτό, αλήτη! Καταπίλης, έτοιμη! Bakugan, μάχη! Bakugan, μάχη! Καταπίλης, ανοιχτή! Τώρα θα παίξω την κάρτα ικανότητας. Κόφτης! Εντυπωσιάστηκα. Αλλά νομίζεις ότι μόνο εσύ κρατάς έναν άσο, κάνεις λάθος. Εξυπνάκια! Κάρτα πρόσβασης, αντιστροφή, Frame Fire! Τι στο κάνω! Game, set και match, done. Μάλλον νίκησα. Η πουτίνγκα μου! Περίμενα όλη μέρα για αυτήν! Δεν το πιστεύω. Μου υποσχέθηκες πως θα τον νικούσες. Τι έγινε? Συγγνώμη! Εύκολο ήτανε. Μείνετε μαζί μας. Κι άλλο Bakugan σε λίγο. Επιστρέφουμε στο Bakugan. Και μετά του δίνω μια γερή με το μυστικό μου όπλο, το Frame Fire. Έπρεπε να με δεις. Ήμουνα τρομερός. Αλλά τι άλλο θα περίμενες από το μεγάλο μαχητή του Bakugan? Καλά. Εγώ είδα την παγκόσμια κατάταξη και είσαι νούμερο 121. Αυτό είναι αδύνατο, Ρούνο. Πρέπει να το δω μόνος μου. Για να δω. Α, 117. Έλα τώρα, σιγά τα αυγά. Περίμενε μέχρι να φτάσεις στην
Μιλάς εσύ. Εσύ δεν είσαι καν στη λίστα. Πολύ όριμο αυτό. Ω, Νταν, είναι φανταστικό. 117. Είναι 4 θέσεις πάνω. Αξίζει σε ένα φιλί από την Τζούλη. Πόνεσαι αυτό. Σταμάτα να σαλιαρείς με την οθόνη. Είμαι μαχητής, δεν είμαι το αγόρι σου. Αυτά είναι του νηπιαγωγείου. Μπράβο, Νταν. Εγώ θα είμαι πάντα η μεγαλύτερη θαυμάστριά σου. Νταν, σου προτείνω να βάλεις το μάτι των Σον. Είναι στην πρώτη θέση και σε λίγα χρόνια μπορείς να το ξεπεράσεις. Σε λίγα χρόνια πρέπει να υπάρχει κάποιος τρόπος να τον προκαλέσεις, έτσι. Σίγουρα τον νικάω. Δεν κάνω τον έξυπνο, αλλά κανείς δεν έχει πλησιάσει καν στο να με νικήσει. Έχε το νου σου, Σον, γιατί σίγουρα θα σε νικήσω. Υπερασπιζόμουν την πρώτη θέση ενώ μαχόμουν με κάτι ερασιτέχνες. Αυτό που θέλω εγώ είναι μια πραγματική πρόκληση. Κάποιον που να καταλαβαίνει τη δύναμη που βρίσκεται στη διάσταση του Βεστρόια. Μακάρι ο άνθρωπος που αποκαλούν Νταν να καταλάβαινε ότι το Bakugan δεν είναι παιχνίδι. Μία ακόμα μεγαλύτερη μάχη γίνεται στο σύμπαν μου, το Βεστρόια. Ένα σύμπαν που τροφοδοτείται από 6 κόσμους, καθένας με το δικό του στοιχείο. Το στοιχείο της γης που λέγεται Σαπτέρα. Το στοιχείο του φωτός, Χάος. Το σκοτεινό στοιχείο, Δάκους. Άκουος, αυτό που οι άνθρωποι ονομάζουν υγρό στοιχείο. Το στοιχείο του αέρα, Βέντους. Και το στοιχείο της φωτιάς, Πύρος. Νάγκα, περίμενε! Κάνε στην άκρη, Ντράκο! Γιατί είσαι τόσο παθιασμένος να κερδίσεις όλη αυτή τη δύναμη, Νάγκα? Ξέρεις ότι τελικά θα καταλήξεις στην καταστροφή σου. Ησυχία! Εσύ δεν έχεις ιδέα πώς νιώθουμε μέσα μας. Δεν γνωρίζεις τίποτα για τον κόσμο μας. Υποψιάζομαι ότι ήσουν πίσω από τον άνθρωπο που αποκαλούν Μάικλ. Αυτό που θέλω να ξέρω είναι πού τον βρήκες. Ξέρεις τι είναι αυτό? Μία είσοδος. Ναι! Οδηγεί στην πηγή της δύναμης! Αλλά πού? Τη διάσταση του Βεστρόια! Θέλω ρεβάνς. Άσε με. Σου αρέσει να χάνεις? Σταμάτα. Ή θα παλέψουμε ή θα κανονίσουν οι γροθιές μου. Ναι! Bakugan, πεδίο ανοιχτό! Ας το κάνουμε. Bakugan, μάχη. Bakugan, σήκω. Όχι! Μα πώς το καλό βρήκες ένα τέρας του Ντάρκους? Έχω μια ιδέα. Γιατί δεν με φωνάζεις άρχοντα του Ντάρκους? Καλά. Αν είναι να σε φωνάξω κάπως, είναι χαμένος. Ως εδώ, μικρέ ανόητε. Θα το κάνουμε λοιπόν ή όχι? Φυσικά. Μισό λεπτό μόνο, εντάξει. Με τι να παλέψω? Με κάτι μεγάλο ή μικρό? Το βρήκα! Bakugan, μάχη! Bakugan, σήκω! Πλάκα μου κάνεις. Αυτό ήταν. Αυτό έχεις μόνο. Δεν σου είπαν ποτέ ότι το μέγεθος δεν έχει σημασία? Κάνε τη διαθήκη σου για να τελειώνουμε μια και καλή. Bakugan, μάχη! Ντάρκους στην κλασσίκο! Επίπεδο δύναμης Darkus Stinglass 330G. Επίπεδο δύναμης Aorus 280G. Μάλλον θέλω κι άλλη δύναμη. Καρταπύλης Bakugan, άνοιξε! Ενίσχυση Aorus στα 310G.
δεν είναι καλό. Αν δεν βρω τρόπο να ενισχύσω το Σάουρους κατά τουλάχιστον 20G, το τέρας μου θα πεθάνει. Για πες μου λοιπόν πώς είναι να χάνεις, Νταν. Η μάχη δεν τέλειωσε ακόμα. Ναι, έφτασα στο κέντρο του σύμπαντος. Απίστευτο! Εδώ είναι. Οι δύο αντικρουόμενες δυνάμεις. Το άπειρο και η σιωπή. Κρατούν τη διάσταση σε ισορροπία. Αν μπορέσω να απορροφήσω αυτές τις δύο δυνάμεις, θα ενωθώ με το Χάλτζι και μαζί θα κατακτήσουμε τη γη και το Βεστρόια. Η δύναμη! Νιώστε τη δύναμη! Κι άλλο! Τέλεια! Η δύναμη! Η αιώνια δύναμη χτίζεται μέσα μου! Α! Όχι! Τι συνέβη! Πολύ αρνητική ενέργεια! Δεν ελέγχω την ισορροπία! Πάρα πολύ! Πάρα πολύ! Όχι! Όχι αρκετή θετική ενέργεια! Εκτός ελέγχου! Όχι! Τι συμβαίνει? Νάκα. Αυτό πρέπει να είναι δημιούργημα του Νάκα. Τι κάνει ένα Μπάκουγκαν του Ντάρκου στο διάστημα του πύρος? Αυτό είναι πολύ περίεργο. Είναι σαν μια καινούρια διάσταση να γεμίζει τον Μπάκουγκαν με περισσότερη δύναμη. Ακριβώς μέσα στο πεδίο μάχης. Γιατί έχει μεγαλύτερες φλόγες? Δεν το έχω ξαναδεί ποτέ. Το Μπάκουγκαν μου δυναμώνει πολύ. Αυτό ήταν πολύ παράξενο. Χαζολογάσαλο, ώρα να τελειώσει η μάχη. Επίθεση με τον Ντάρκου Στίγκλας! Σούτζι, τι έγινε με τις πολυλογίες? Φοβάσαι ότι ο Στίγκλας δεν θα αντέξει την πίεση? Κάρτα εντολής! Ενεργοποίηση τετραπλής μάχης! Τώρα! Ετοιμάσου, Σούτζι, γιατί στο πάρτι προσκλήθηκαν λίγα ακόμα Μπάκουγκαν. Η κάρτα πρόσβασης μεταμορφώνεται. Αυτή δεν είναι κάρτα των Dragonoid. Είναι τα ίδια τέρατα που είδα στο όραμά μου. Πρέπει να βρεις τα λογικά σου. Ποιος το είπε αυτό? Εσύ ήσουν? Θεία Ρίπερ, ξύπνα επιτέλους. Οι αρνητικές ενέργειες του πυρήνα της σιωπής έχουν πάρει τη δύναμη της λογικής σου. Τα αυτιά μου δεν με ξεγελούν. Η δύναμη του χτίζεται. Δύναμη Drago. Είσαι καλά? Έχασα πάλι! Δεν καταλαβαίνω. Νόμιζα ότι το Bakugan ήταν μόνο ένα παιχνίδι. Μάλλον είναι παραπάνω. Και πρέπει να βρω τι είναι. Αν είσαι εκεί, μίλα μου. Θέλω να λύσω το μυστήριο. Δεν έχει νόημα. Ένα παιχνίδι είναι. Αλλά το άκουσα. Νομίζω πως το άκουσα να μιλάει. Σωστά. Νομίζω τα χάνω. Είμαι σίγουρος ότι το άκουσα. Δεν έγινε τίποτα. Αλλά αφού είσαι Dragonoid, θα σε φωνάζω Drago. Ωραία. Αυτό είναι το καινούργιο σου όνομα, φίλε. Ελπίζω να σ' αρέσει. Για μια στιγμή νόμιζα ότι μιλάει. Πρέπει να κόψω τα αναψυκτικά. Ώρα να μπω στο διαδίκτυο. Καληνύχτα, Drago. Νταν, εδώ είσαι. Γεια, παιδιά. Δεν θα το πιστέψετε αυτό, αλλά πάλευα με έναν τύπο, τον Σούτζι, και νόμιζα ότι άκουσα τον Bakugan μου να μιλάει. Δεν το πιστεύω. Και εσύ? Τι εννοείς, Ρούνο? Λες ότι το άκουσε κι άλλος? Μπες στην ιστοσελίδα του Bakugan. Θα δεις ότι όλοι γι' αυτό μιλάνε, Νταν.
Αχ, μα τι μίλησε! Μάλλον ο κόσμος των Bakugan είναι πολύ περισσότερα από αυτά που βλέπουμε. Στο επόμενο Bakugan προσπαθώ να κάνω τον Drago να μιλήσει στο σχολείο. Αλλά το μόνο που πετυχαίνω είναι να βρω τον πελά μου από τη δασκάλα. Δεν καταλαβαίνει. Νομίζει ότι ο Drago είναι παιχνίδι. Και σαν να μην έφτανε αυτό, ένας τύπος, ο Masquerade, έρχεται και παίρνει όλα τα Bakugan στην διάσταση καταστροφή. Θα δείτε τι θα γίνει όταν οι μαχητές αντιμετωπίζουν τον Masquerade και τον Reaper. Bakugan, μάχη! Ας πολεμήσουμε!